αγαπημένο σου ζώο, Κάτσμαν? Εμένα. Ναι. Εγώ τώρα τον Ιούνιο, Πρωτοϊούνιο είναι δίδυμος. Γεννήθηκα πρώτο έκτο Ιουνίου. Θα σου πω τώρα ένα ψυχολογικό. Α, για πες, μ' αρέσει, αυτές τις κουβέντες θέλω εγώ να κάνω. Το καταλάβατε? Έχω λείψει, παιδιά. Όταν ένας κυνηγός Ναι. που είναι ένα αεροπλάνο που είναι με 30.000 πόδια, Ναι. ο κυνηγός δεν μπορεί να πάρει το σπέκι να πάει να σπιτίσει στον ουρανό να είναι με 30.000 πόδια. Όχι, γιατί δεν το πολύ είναι κάτω από το αεροπλάνο και το αεροπλάνο είναι πάνω από το πολύ. Βεβαίως. Καταλάβετε. Και για να θέλει ο κυνηγός να σκοτώσει το πουλί πρέπει να είναι στο σύρμα. Ή να είναι στη θάλασσα, ή να είναι παπιά, ή να είναι θαλαρίδης, ή να είναι, μιλάμε γενικά.